Γεια σας. Πέρασε περίπου ένας μήνας από τη στιγμή που φτιάξαμε μαζί λικέρ πορτοκάλι. Σήμερα θα το στραγγίξουμε, θα χρειαστούμε μπουκαλάκια μικρά, όποια θέλετε. Ένα μεγάλο τρυπετό και κατσαρόλα. Και κάτι τέτοιο. Νομίζω κάθε νοικοκυρά το έχει. Εγώ θα βάλω γάντια. Εσείς μπορείτε να το κάνετε και χωρίς. Είναι τόσο απλά, μυρίζει τέλεια. Λοιπόν, πρώτη φάση είναι αυτή εδώ. Πρέπει να βγουν όλα τα μεγάλα κομμάτια. Και να προσπαθήσω να πατάω. Βλέπετε πόσο ζουμί βγαίνει. Όλο αυτό το ζουμί θα πάει στο λικέρ μέσα. Κάπως έτσι, αυτό θέλει ένα δεκάλεπτο. Οπότε θα γυρίσω σε 10 λεπτά. Συνεχίζουμε. Πέρασαν περίπου 10-12 λεπτά, δεν ξέρω. Είναι δεύτερο στάδιο, ξαναστραγγίξω. Ξαναστραγγίζω. Και φαίνεται τι ωραίο κίτρινο πορτοκαλί χρώμα βγαίνει. Θέλει λίγο υπομονή. Λοιπόν, τι ήθελα να σας πω. Το ξυλάκι από αυτό που στραγγίζαμε, το ξυλάκι, μπορείτε να βάλετε δεύτερη φορά σε ένα άλλο λικέρ. Και δεύτερη και τρίτη φορά. Δεν θα πάθει τίποτα, θα ανοίξει η γεύση πιο πολύ. Άμα κάνετε λικέρ από κεράσι ή από βύσσινο, βγαίνει αυτό το χρώμα ωραίο, δεν ξέρω, φαίνεται, είναι πολύ σκουροκόκκινο. Και τα φρούτα αυτά είναι κεράσια, βύσσινα, και αυτά είναι τα κεράσια. Μπορείτε να κάνετε μετά γλυκά τούρτες, δεν ξέρω τι. Εγώ κάνω σοκολατάκια με γέμιση, φαίνεται εδώ, είναι πάρα πολύ ωραία. Και άμα τυχόν θα κάνετε λικέρ με αυτήν ίδια, δεν θα βγει πράσινο, θα βγει κίτρινο. Είναι αυτό εδώ, με τίποτα, δεν βγαίνει πράσινο, είναι κίτρινο. Αλλά έχει όλη τη γεύση του φρούτου και τη μυρωδιά. Με το τσίπουρο εκεί που θα βάλετε τη βότκα δεν θα νιώθετε. Λοιπόν, εγώ τώρα θα τελειώσω σιγά σιγά. Να δοκιμάζετε. Λικέρ γίνονται με πολλά. Με αχλάδι, με φουντούκι. Συνταγές είναι πάρα πολλές. Κάθε νοικοκυρά έχει δικές της. Άμα έχετε κάποια πολύ ωραία συνταγή μπορείτε να μου πείτε να φτιάξω, να δοκιμάσω. Αυτά. Τα λέμε, σας εύχομαι καλές γιορτές, καλή πρωτοχρονιά και πολύ δημιουργική επόμενη χρονιά.